Διαδρομή νούμερο 8, Ζιάμπρας Αρίων, Αστέρια. Διαδρομή νούμερο 1, Παπαθεοδόρου Νικόλαος Ελυσιακός. Διαδρομή νούμερο 7, Τσουμάνης Βασίλειος, Αλεξανδρούπολη. Διαδρομή νούμερο 2, Σόταν Ιβάν Μαρτίνες από την Ισπανία. Διαδρομή νούμερο 6, Μισελ Λαμπέρτιο Ιταλός, μεγάλο όνομα. Διαδρομή νούμερο 3, ο Έλληνας πρωταθλητής, κέρδισε στα 50 μέτρα ύπτιο, Απόστολος Χρήστο, Ολυμπιακός. 52-09, έχει κάτοχος του πανελληνίου ρεκόρ. Διαδρομή νούμερο 5, Ανδριαδάκης Φίλιππος, Ολυμπιακός. Και διαδρομή νούμερο 4, ο κάτοχος του παγκοσμίου ρεκόρ. Ναι, παγκοσμίου ρεκόρ με 51-60, Τόμας Τσεκόν, ο Ιταλός. Άρα έχουμε Τσεκόν στο 4, Χρήστο στο 3 και Λαμπέρτη στο 6. Σε μια σπουδαία μάχη. 54-72 το πρωί, ο Τσεκόν δείχνει ότι είναι σε καλή κατάσταση. Τελευταία κούρσα, να την απολαύσουμε μαζί με αυτά τα σπουδαία ονόματα που συμμετέχουν σε αυτό το φετινό Ακρόπολη Swim Open. Όλα έτοιμα λοιπόν. Οι αθλητές έχουν πάρει θέση στο βατήρα για το συναρπαστικό τελικό στα 100 μέτρα ύψης των ανδρών. Δόθηκε κίνηση, έφυγαν οι αθλητές. Έχουμε Χρήστο στο 3, Ιβάν Μαρτίνες Σότα στο 2, Τσεκόν στο 4, Ανδριαδάκη στο 5, Λαμπέρτη στο 6. Για να δούμε καλό ξεκίνημα από το Λαμπέρτη, διαδρομή νούμερο 6. Ενώ τώρα ανεβαίνει ο Χρήστου με τον Τσεκόν. Οι δύο αθλητές οι οποίοι αναμένουμε να πρωταγωνιστήσουν σε αυτό το τελευταίο τελικό. Τα 100 μέτρα ύπτων των ανδρών. Να δούμε ποιος θα στρίψει πρώτος, ο Χρήστου νομίζω. Ναι, σε 25-69, πολύ γρήγορο πέρασμα για τον Χρήστου. 25-86 Τσεκόν δεύτερος, τρίτος ο Λαμπέρτη 26-16. Και πάμε στο δεύτερο 50 που θα τα κρίνει όλα. Με τον Χρήστου να συνεχίσει δυνατός. Το Τσεκόν να τον ακολουθεί από κοντά, χεριά με χεριά δύο αθλητές. Τελευταία 25 μέτρα. Ο Τσεκόν φαίνεται λίγο πιο δυνατός, φαίνεται να παίρνει το προβάδισμα. Ο Χρήστου προσπαθεί να ακολουθήσει, αλλά φαίνεται πιο κουρασμένος. Με τον Τσεκόν να είναι ο μεγάλος νικητής, ο Ιταλός, θα πάρει την πρώτη θέση. 52-99, πολύ καλή επίδοση. Και ο Χρήστου πήγε πολύ καλά, 53-35, αλλά ο Τσεκόν με 52-99 κάτω από 53 δευτερόλεπτα δείχνει ότι είναι πανέτοιμος για το Παρίσι. Εκεί άλλο ένα δευτερόλεπτο να βρει, αφού είναι σε περίοδο προετοιμασίας. Τρίτος ο Λαμπέρτη, 54-61. Και τους αναμένουμε αυτούς τους αθλητές να τους δούμε και στο Παρίσι, το 24. Χρήστου Τσεκόν. Και σήμερα είμαστε τυχεροί που τους απολαύσαμε εδώ στο ΆΚΑ στην τελευταία κούρσα, μεγάλη κούρσα. Για λίγο δεν σπάει και το ρεκόρ αγώνων ο Τσεκόν, ήταν 52-96, έκανε 52-99.